Σε έκτακτη συνεδρίαση του Νομαρχιακού Συμβουλίου Φλόρινας, παρουσία του βουλευτού Φλόρινας Στάθη Κωνσταντινίδη, εκπροσώπων των ΤΕΗ Δυτικής Μακεδονίας, του Εργατικού Κέντρου, του Εμπορικού Επιμελητηρίου Φλόρινας και εργαζομένων στον ΟΣΕ, συζητήθηκαν τρία θέματα τα οποία τσουρουφλίζουν την ακριτική περιοχή μας και δημιουργούν ένα δυσίωνο μέλλον. Εισηγητής των θεμάτων υπήρξε ο Αδεινομάρχης Γιάννης Αντωνιάδης, ο οποίος παράλληλα πρότεινε και σχέδια ψηφισμάτων, τα οποία έγιναν ομόφωνα δεκτά. Η κατάργηση συγχώνευση τιμημάτων ΤΕΗ Πανεπιστημίου Φλόρινας υπήρξε το πρώτο, η επικείμενη αύξηση της τιμής του πετρελαίου θέρμανσης το δεύτερο, ενώ το τρίτο, η κατάργηση των δρομολογίων ΟΣΕ από και προς την Φλόρινα, είναι πληγές που μπορεί να μην άνοιξαν, αλλά αν ανοίξουν θα πνορωούν για χρόνια. Ο εισηγητής Γιάννης Αντωνιάδης αναφέρεται στην εισήγηση πρόταση. Ο επικεφαλής μειοψηφίας Γιάννης Στρατάκης μας δίνει την περιφερειακή διάσταση των προβλημάτων, ενώ ο βουλευτής Στάθης Κωνσταντινίδης τονίζει τις επιπτώσεις που θα έχει για την κοινωνία της Φλόρινας η υλοποίηση των τριών εξαγγελιών της κυβέρνησης. Συνεδριάζει σήμερα το Νομαρχιακό Συμβούλιο για τρία θέματα ζωτικής σημασίας για το μέλλον του νομού. Το ένα αφορά τη συγχώνευση τμήματων ΤΕΗ. Το δεύτερο αφορά την εξίσωση του πετρελαίου θέρμανσης με αυτό της κίνησης και το τρίτο έχει σχέση με την περικοπή όλων των δρομολογίων από Φλόρινα προς Θεσσαλονίκη. Και τα τρία θέματα, όπως προανέφερα, είναι σημαντικότητα για τον νομό, παρουσία όλων των φορέων, επειδή βρισκόμαστε σε μια κρίσιμη καμπή εν ώψη όλων των αναδιαρθρώσεων αλλά και των περικοπών στα πλαίσια ενός εξορθολογισμού των δαπανών. Θα αποφασίσουν σε λίγο οι φορείς τον τρόπο με τον οποίο θα αντιδράσουν στα άδικα μέτρα τα οποία από ό,τι φαίνεται έρχονται. Βλέπουμε ότι υπάρχει μια οριζόντια αντιμετώπιση σε όλα τα θέματα, δεν μπαίνουν στην καρδιά, δεν εμβαθύνουν στα πραγματικά προβλήματα και εμείς δεν διαφωνούμε ότι υπάρχουν πραγματικά προβλήματα σε όλους αυτούς τους τομείς, τα οποία μπορούν να διορθωθούν χωρίς να υπάρχουν αυτές οι δραστικές περικοπές, οι οποίες δημιουργούν μείζον θέμα και περιθωριοποιούν ακόμα περισσότερο τον νομό Φλόρινας, τον οποίο οδηγούν σε μια αρνητική ανάπτυξη για τις επόμενες δεκαετίες. Μα ήταν και πρότασή μας, αν θέλετε, όταν δημιουργήθηκε το θέμα και για το Πανεπιστήμιο, όχι μόνο υπερθεματίσαμε, αλλά ήμασταν εμείς που προτείναμε να μπουν και τα θέματα και του ΟΣΕ και το θέμα του πετρελαίου θέρμανσης να μπει στο Νομαρχιακό μας Συμβούλιο, βάζοντας, αν θέλετε, και τις προϋποθέσεις και την πρίκα, σε εισαγωγικά γράψτε το αυτό, που μεταβιβάζουμε στην περιφερειακή αυτοδιοίκηση για να ασχοληθεί συνολικά για όλη την περιφέρεια. Γιατί τα θέματα αυτά αφορούν το σύνολο και της περιφέρειας, δεν αφορούν μόνο τον νομό Φλόρινας. Εμένα το θέμα αυτό είναι αδιαπραγμάτευτο. Δεν συζητούμε ως Δυτική Μακεδονία καμία αλλαγή που έχει να κάνει με την παρουσία, με τη λειτουργία. Τον αντίον παλεύουμε για την ενδυνάμιση του Πανεπιστημίου της Δυτικής Μακεδονίας και δεν συζητάμε τίποτα λιγότερο. Όχι να συζητήσουμε κατάργηση ή συγχώνευση τμήματων ή έστω και ή ακόμα χειρότερα τη διάλυση του Πανεπιστημίου και την υπαγωγή των τμήματων στο Πανεπιστήμιο των Ιωαννίνων και του Απιθύτα. Εδώ βρισκόμαστε πάλι σε μια τραγική απόφαση της κυβέρνησης, θα έλεγα, η οποία προσπαθώντας και δικαίως προσπαθεί να συμμαζέψει τα πράγματα στο ΣΔΕΚΟ και βέβαια στον ΟΣΕΟ, η οποία αποτελεί, μπορώ να πω, μόνιμη ανοιχτή πληγή για το κράτος, γιατί τα ελλείμματα έχουν φτάσει σε δυσθεώρατα μεγέθη, αλλά η απάντηση σίγουρα δεν είναι να απομονώσουμε τη Δυτική Μακεδονία. Το πετρέλαιο θέρμανσης είναι το τρίτο θέμα και αυτό δεν μπορεί να το αποδεχτεί η Δυτική Μακεδονία, γιατί σας είπα και προηγουμένως, προσπαθώντας να λύσουμε τα μεγάλα προβλήματα που αντιμετωπίζει η χώρα μας, δεν μπορεί να επιβαρυνθεί η Βόρεια Ελλάδα μονάχα. Παράλληλα, ο σταθμάρχης του ΟΣΕ Φλόρινας, κύριος Καραμάνης, μας δίνει οικονομικά στοιχεία που αποδεικνύουν πως η γραμμή Φλόρινας-Θεσσαλονίκης δεν είναι επιζήμια και πρέπει να διατηρηθεί. Έχω συγκεντρώσει τα στοιχεία ίσπραξης εισιτηρίων για ένα έτος, δηλαδή για το έτος 2010 μέχρι τις 30 Νοεμβρίου, τα οποία αγγίζουν είναι 317.000 και κάτι ψηλά. Από σήμερα 13 του μηνός
μόνο στη γραμμή Θεσσαλονίκης-Φλόρινας εφαρμόζεται ένα λεγόμενο τριζωνικό τιμολόγιο, το οποίο διπλασιάζει τα έσοδα. Δηλαδή, μετά από ένα χρόνο τα έσοδα των εισιτηρίων θα είναι τουλάχιστον, αν όχι τα διπλάσια, θα προσεγγίζουν τις 500 με 600.000 ευρώ εισιτήρια. Μόνο τα εισιτήρια. Τώρα μιλάμε, έχουμε και τους... Αυτό σημαίνει ότι ένας σταθμός μιας μικρής επαρχίας, όπως είναι η Φλόρινα, 30.000 κατοίκων, αν είναι δυνατόν να μην είναι ζωτικός ένας σταθμός ή ο σιδηρόδρομος να μην είναι βιώσιμος, όταν οι εισπράξεις του μόνο με το παλιό τιμολόγιο αγγίζουν τις 350.000 ευρώ ετησίως και με το νέο τιμολόγιο θα αγγίζουν τις 500. Λοιπόν, αυτό μόνο για το σταθμό, για εκδοθέντα εισιτήρια μέσα από το σταθμό της Φλόρινας. Αν πάρουμε τώρα τους σταθμούς της στάσης Μεσονησίου, Βέβης, Κλειδίου, Ξινού Νερού, έχουμε και ένα σταθμό αρκετά κεντρικό του Αμυντέου, ο οποίος και εκείνος μόνο από εισιτήρια έχει 50 με 70.000 ετησίως έσοδα. Συν αυτό έχουμε και τις μεταφορές πετρελαίων του ΑΙΣ Φιλότα. Εξυπηρετούμε δηλαδή και τα... Άρα είναι μη ζημιογόνο. Εμείς θεωρούμε ότι ο ΣΕ εδώ στη Φλόρινα είναι μη ζημιογόνος και θα πρέπει να διατηρηθούν τα δρομολόγια και η ύπαρξή του. Ποια είναι η εκτίμηση σας, θα σταματήσουν? Η εκτίμησή μας, δεν γνωρίζουμε προς το παρόν τίποτα ακόμη από την υπηρεσία και εμείς ό,τι γνωρίζουμε και ό,τι ξέρουμε είναι από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Άρα εμείς έπρεπε να σας δώσουμε τη συνέντευξη.